Το σχολείο διαφυγής υπταμένων είναι ένα καινούργιο σχολείο, το οποίο προέρχεται από μια παλιά ιδέα. Η εκπαίδευση η οποία δίνεται στην πρώτη σειρά των υπταμένων, η οποία αριθμεί 12 άτομα από καινούργια μαχητικά, εστιάζει ουσιαστικά στα αντικείμενα τα οποία χρειάζεται να γνωρίζει ένας υπτάμενος από τη στιγμή που θα τραβήξει την λαβή της εγκατάλειψης μέχρι τη στιγμή που θα ξαναγυρίσει πάλι πίσω στη μοίρα του. Μια χαρά. Εντάξει, απλώς είναι λίγο μακριά το η φωτιά σε σχέση με το καταφύγιο για το βράδυ, έτσι. Ωραία. Ως τώρα αντιλαμβάνεσαι ότι κάποια πράγματα που θεωρείς εύκολα, όπως η αφή φωτιάς, δεν είναι στην πραγματικότητα τόσο εύκολα. Θέλει να το κάνεις, θέλει να εξασκηθείς. Για μας κάτι πρωτόγνωρο είναι, δεν είναι απλά έτσι μια νέα εμπειρία, είναι κάτι που θα το ζήσουμε πρώτη φορά και έχει επιχειρησιακό ενδιαφέρον, έτσι, να δούμε και πώς θα ανταπεξέλθουμε, αλλά και αργότερα τι μπορούμε να βελτιώσουμε σε αυτή την κατάσταση. Έψαξα τριγύρω, βρήκα κάτι σαν κουβέρτα παρατημένη για αυτά. Το έχετε κόψει γιατί το έκοψα στη μέση και από εκεί και πέρα το έραψα δεξιά και αριστερά για να κρύψω τα βέ που είχαμε πει ότι πρέπει να αποκρύπτονται για να μην έχει την ανθρώπινη φιγούρα. Δεν υπάρχει κάτι πιο ρεαλιστικό από αυτό που γίνεται σε αυτή την εκπαίδευση. Και ειδικότερα οι υπτάμενοι μοιρών που φυλάνε υπηρεσίες επιφυλακής μπορούν ανά πάσα στιγμή να βρεθούν σε μια τέτοια κατάσταση, γιατί αν γίνει ένα επεισόδιο έτσι μικρής κλίμακος, αυτοί θα είναι που θα βρεθούν σε μια τέτοια κατάσταση, πιθανότητα χωρίς μέσα. Θα πρέπει να έχουμε λοιπόν τις γνώσεις, την εκπαίδευση, τη φυσική κατάσταση και πρέπει αυτά να τα διατηρούμε συνεχώς και να τα αυξάνουμε εφόσον γίνεται. Έφτιαξα σε αυτό το μονοπάτι, ας πούμε, που πιθανόν να περνάνε ζώα, μια παγίδα. Υπάρχει μια διχάλα εδώ καρφωμένη. Πάλι ρύζι και πατάτα. Θα πάει με κάποια μανία, ας πούμε, θα πιαστεί εδώ και θα... Ωραία, πολύ καλό. Στα πλαίσια του σχολείου θα μάθουν την άλλη όψη, ουσιαστικά, τη ζωή έξω από το κόκπιτ. Έξω από το οικείο κόκπιτ και θα δούνε τα πράγματα πώς είναι επί του εδάφους. Κάτι και μια προεργασία, βάλτε τα κλαδιά που πρέπει για να πατήσει το sleeping bag, να σηκωθούμε λίγο το έδαφος για τη μόνωση. Αυτό καλό το κάνετε τώρα που είναι μέρα. Το ακόμα πιο σημαντικό είναι το ότι έρχεσαι σε επαφή με αυτούς τους ανθρώπους, οι οποίοι θα είναι οι πρώτοι οι οποίοι θα κληθούν να έρθουν να μας σώσουν. Βλέπεις πώς δουλεύουν, βλέπεις το πώς πρέπει να συνεργαστείς για να έχουν και αυτοί το καλύτερο αποτέλεσμα και να είναι και η δική σου η επιβίωση και η επιστροφή στη βάση όσο δυνατόν πιο εύκολη και πιο γρήγορη.